γενικότερες ομιλίες του ευρύτερου κοινού. Με ενδιαφέρει περισσότερο η ενημέρωση στους μαθητές σε σχέση με τη δομή και λειτουργία του εγκεφάλου. Αυτές όλες οι εκδηλώσεις εντάσσονται, όπως είπε και ο κύριος Διευθυντής, ο κύριος Δημητρέλος, στην εβδομάδα ενημέρωσης για τον εγκέφαλο, το Brain Awareness Week, η οποία ξεκίνησε από το 2000 από την Αμερική, σιγά σιγά εντάχθηκε και η Ευρώπη, και ο στόχος όλων αυτών των δράσεων είναι η φορά το νευρικό σύστημα και ιδιαίτερα τον εγκέφαλο να προωθηθεί προς τους μαθητές και στο ευρύ κοινό για να μάθει όσο γίνεται περισσότερος κόσμος ακριβώς ποιες είναι οι τελευταίες έρευνες που αφορούν τον εγκέφαλο, αλλά και ποια είναι τα ωφέλη από αυτή την έρευνα, καθώς όλοι εμείς που ασχολούμαστε με τον εγκέφαλο ξέρουμε ότι ο εγκέφαλος, και γι' αυτό έχω ονομάσει και την ομιλία μου, είναι ο ενορχιστρωτής της ζωής μας. Είναι αυτός ο οποίος καθορίζει όχι μόνο το προσωπικό μας εγώ, αλλά και την πορεία μας σαν ανθρώπινο γένος. Είναι δηλαδή ο ενορχιστρωτής του καθενός από εμάς. Ο κάθε ένας από εμάς, όπως θα πω και στη σύντομη ομιλία μου, πρέπει να ενδιαφέρεται για ένα καλό σενάριο για τη ζωή του, γιατί αν όλοι ενδιαφερόμαστε για ένα καλό σενάριο για τη ζωή μας, που αυτό θα πει ότι έχουμε την αυτογνωσία μας, στη συνέχεια θα μπορούμε αυτό το καλό σενάριο να το προσαρμόσουμε σε μια υγιή κοινωνία, που αυτό πρέπει να είναι το όνειρο όλων μας, να είμαστε καλοί σαν άνθρωποι, αλλά και να ενδιαφερόμαστε για μια κοινωνία η οποία όλο και θα προοδεύει. Και καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά πόσο σημαντικό είναι το να έχουμε καλές κοινωνίες για την επιβίωσή μας σε έναν υγιή πλανήτη.